Αλληλούια, αδερφοί. Ευχαριστούμε τον Κύριο για αυτό το πρωινό. Hallelujah. Brethren, we thank the Lord for this morning. Τον ευχαριστούμε γιατί ο Κύριος είναι αυτός που μας δίνει χάρη και ελέος, We thank the Lord for He is the one that gives us grace and mercy ώστε να υπερνικούμε κάθε εμπόδιο και να μπορούμε να βρεθούμε στο νίκο Του. so that we can overcome all obstacles and to be found here in His house. Με τη χάρη του Κυρίου να διαβάσουμε από το κατά Λουκάν Ευαγγέλιο το κεφάλαιο ΙΕ, το κεφάλαιο 15. By the grace of the Lord, let's open our scriptures and read from the Gospel of Luke, chapter 15. Στη σελίδα 921, κεφάλαιο ΙΕ, κεφάλαιο 15. Gospel of Luke. Επλησίαζον δε εις αυτόν πάντες οι τελώνε και οι αμαρτωλοί διανακούσωσιν αυτόν. Και διεγόγγιζον οι Φαρισαίοι και οι γραμματείς λέγοντες, ότι ούτως αμαρτωλούς δέχεται και συντρώγει με ταυτόν. Είπε δε προς αυτούς την παραβολή ταύτη λέγον, τις άνθρωπος εξ ημών, εάν έχει 100 πρόβατα και χάσει ένα εξ αυτών, δεν αφήνει τα 99 εν τη ερήμο και υπάρχει ζητών το απολωλός, έως σου έβρει αυτό, και ευρών αυτού βάλει επί τους ώμους αυτού κέρον και ελθώνει στον οίκον συγκαλεί τους φίλους και τους γείτονας, λέγον προς αυτούς, συγχαρείτε με ότι έβρω το πρόβατόν μου το απολωλός. Σας λέγω ότι ούτω θέλει είστε χαρά εν το ουρανό, για έναν αμαρτωλό μετανοούντα, μάλλον παρά για 99 δικαίους, ήτινες δεν έχουν χρία μετανοίας. Ή της γυνή έχουσα 10 δραχμάς, εάν χάσει δραχμή μίαν, δεν ανάπτει λίχνο και σαρώνει την οικία και ζητεί επιμελώς, έως σου ότου έβρει αυτήν. Και αφού έβρει, συγκαλεί τας φύλας και τας γείτονας, λέγουσα, συγχαρείτε με διότι έβρον τη δραχμή την οποία έχασα. Ούτως σας λέγω χαρά γίνεται ενώπιον των αγγέλων του Θεού για έναν αμαρτωλό μετανοούντα. Είπε δε άνθρωπος της είχε 2 ιούς και είπε ο νεότερος αυτόν προς τον πατέρα, πάτερ δώσ' μη το ανήκο μέρος της περιουσίας. Και διαμοίρασε σε αυτούς τα υπάρχοντα αυτού. Και με το λίγας ημέρας συνάξας πάντα ο νεότερος ιός απεδίμησε εις χώρα μακράν και εκεί διεσκόρπισε την περιουσία αυτού ζώων ασώτους. Αφού δεν δαπάνησε πάντα, έγινε πείνα μεγάλη τη χώρα εκείνη και αυτός ήρχισε να στερείται. Τότε πήγε και προσεκολήθησε ένα των πολιτών της χώρας εκείνης, όσοι έμπεψε αυτόν εις τους αγρούς αυτού διαναβός και χείρους. Και επεθύμη να γεμίσει την κοιλία αυτών από των ξυλοκεράτων, τα οποία έτρωγαν τη χείρη και ουδείς έδιδεν εις αυτόν. Ερθών δε εις αυτόν είπε, πώς οι μισθωτοί του πατρός μου περισσεύουσι άρτων και εγώ χάνομαι από τις πίνης. Σηκωθείς λέγον, υπάγει προς τον πατέρα μου και θέλω υπή προς αυτόν, πάτερ ήμαρτον εις τον ουρανό και ενώπιόν σου. Και δεν είμαι πλέον άξιος να ονομαστώ ιός σου. Κάμε με ως ένα των μισθωτών σου. Και σηκωθείς ήρθε προς τον πατέρα αυτού, ενώ δε απήχε έτη μακράν, είδε αυτόν ο πατήρ αυτού και εσπλαχνίστη και δραμών έπεσε επί του τράχυλων αυτού και κατεφύλισεν αυτόν. Είπε δε προς αυτόν ο Υιός, πάτερ ήμαρτον εις τον ουρανό και ενώπιόν σου και δεν είμαι πλέον άξιος να ονομαστώ Υιός σου. Και ο πατήρ είπε προς τους δούλους αυτού, φέρετε έξω τη στολή την πρώτη και ενδύσατε αυτόν και δώτε δαχτυλίδιον εις τη χείραν αυτού και υποδήματα εις τους πόδας. Και φέροντες το μόσχο των σιτευτών σφάξατε και φαγόντες ας εφρανθούμε. Διότι ούτως ο Υιός μου νεκρός ήτο και ανέζησε και απολωλός ήτο και ευρέθη και ήρχισαν να εφραίνονται. Ήτο δε ο πρεσβύτερος αυτού Υιός εν το αγρό και καθώς ερχόμενος εκκλησίαζε στην οικία, ήκουσε συμφωνίας και χορούς και προσκαλέζας ένα το δούλον ηρώτα τι είναι τα αυτά. Ο δε είπε προς αυτόν ότι ο αδελφός σου ήρθε και έσφαξε ο πατήρ σου το μόσχο των σιτευτών, διότι απίλαυσεν αυτόν υγιένοντα και οργίστη και δεν ήθελε να εισέλθει. Εξήλθε λοιπόν ο πατήρ αυτού και παρεκάλει αυτόν. Ο δε αποκριθής είπε προς τον πατέρα, ιδού, τόσα έτη σε δουλεύω και ποτέ εντολήν σου δεν παρέβη. Και εις εμέ ουδέ ερήφιον έδωκας ποτέ για να εμφρανθώ μετά των φίλων μου. Ότε δε ο Υιός σου ούτως ο καταφαγών σου το βίο με τα πορνών ήρθε, έσφαξας δι' αυτόν το μόσχο των σιτευτών. Ο δε είπε προς αυτόν, τέκνος πάντοτε με τεμού είσαι και πάντα τα εμάς είναι. Έπρεπε δε να εμφρανθώμε και να χαρώμε, διότι ο αδελφός σου ούτως νεκρός ήτο και ανέζησε και απολωλός ήτο και ευρέθη. Ευχαριστούμε τον Κύριο. We thank the Lord, beloved brethren, by the grace of God, how we read Gospel of Luke, chapter 15, verse 1 through the end. Και ο Κύριος μας Ιησούς Χριστός, αδελφοί,
Our Lord Jesus Christ, brethren, αν και μιλάει με παραβολές, although he speaks through parables, για να ακούνε οι άνθρωποι, αλλά τελικά να μην ακούνε, in order for the people to hear but not to hear, αλλά να βλέπουν και να μην βλέπουν, to see but not to see, αλλά ο λόγος να περνάει μόνο σε αυτούς που η καρδιά είναι μαλακή και ανοιχτή ενώπιόν του, for the word of God to enter only to the hearts that are soft and they are ready to accept him, και ο λόγος της αληθείας να αποκαλύπτεται σε αυτούς που θέλουν να πάρουν αυτό το λόγο μέσα τους. and this word of truth to only be revealed to those who truly want to receive it. Πάντα τον πλησίαζαν οι άνθρωποι γύρω του The people around Jesus would always go up to him για να τον πειράξουν, to ridicule him, για να τον παγιδεύσουν πολλές φορές, to trap him many times. αλλά ο Ιησούς Χριστός, αδελφοί, με τη σοφία του λόγου, But Jesus Christ, with the wisdom of the word, είτε ευθέως ενώπιον των ανθρώπων αυτών, whether directly to the people είτε δια παραβολών, or through a parable, είχε τις απαντήσεις οι οποίες he had the answers έδιναν απαντήσεις τότε στους ανθρώπους αυτούς, who he gave to these people, αλλά δίνουν απαντήσεις και σε εμάς σήμερα. but also these are answers for us today. Και εκείνη την εποχή υπήρχαν πολλές κατηγορίες ανθρώπων. And in that point of time, there were many categories of group of people. Υπήρχαν ομάδες, όπως υπάρχουν και τώρα ομάδες, There are groups, just like there's groups today, που η κάθε ομάδα έχει τα δικά της πιστεύω and every group has its own beliefs και έχει τις δικές της γνώμες και απόψεις and has own opinions and thoughts, και θέλει να ζήσει σύμφωνα με αυτές τις γνώμες and wants to live with these opinions και να τις μεταφέρει και στους άλλους ανθρώπους and to transfer them to the other people και να αποδείξει ότι αυτοί έχουν την αλήθεια και τη σωστή άποψη. so that they can prove that we are the truth, we have the right thoughts. Εκείνη την εποχή του Χριστού υπήρχαν 3 ή 4 ομάδες, In that period of time, in the period of Jesus Christ, there were 3 or 4 groups of people, οι οποίες είχαν το δικό τους πιστεύω και το δικό τους σκεπτικό. and they had their own ways of thinking, their own beliefs. Ήταν οι Σαδδουκαίοι, We have the Sadducees, ήταν οι the Φαρισαίοι, οι Pharisees, Γραμματείς, the Scribes, οι Ηρωδιανοί. the Herodians. Αυτοί όλοι λοιπόν είχαν τις δικές τους γνώμες και τις δικές τους απόψεις. They all had their own opinions, their own way of thoughts, Και προσπάθησαν πολλές φορές να παγιδεύσουν με το λόγο τον Ιησού Χριστό. and they tried in their own ways to trap the word of God. Και ξέρετε, όλες αυτές οι ομάδες πάντοτε συνεργάζονται μεταξύ τους And all these groups always work together. μόνο σε ένα πράγμα συνεργάζονται μεταξύ They τους. have one thing in common when they're working together, Όταν θέλουν να έρθουν εναντίον του Ιησού Χριστού. when they want to work against Jesus Christ, Όταν θέλουν να έρθουν εναντίον της αλήθειας. when they want to work against the truth. Σαν παράδειγμα θα φέρω, οι Ηρωδιανοί ήταν αντίθετοι με τους Σαδδουκαίους. For example, the Herodians were the opposite direction of the Sadducees. Ήταν αντίθετοι με τους Φαρισαίους They were against the Pharisees και τους Γραμματείς. and the Scribes. Όμως για να παγιδεύσουν τον Χριστό ενώσαν τις δυνάμεις τους. But in order to entrap Jesus Christ, they united their strength. Και αποφασίσαν τότε οι Ηρωδιανοί να πάνε And και να the ρωτήσουν τον Χριστό Herodians decided to go and ask Jesus για να τον παγιδεύσουν στο λόγο που θα πει, so that they can trap him in his words αν θα πρέπει να αποδίδουν φόρους στον Καίσαρα. if they are allowed to give taxes to Caesar. Και πιστεύανε ότι οποιαδήποτε απάντηση και αν έδινε, And they believed that whatever answer he would give, η απάντηση θα ήταν παγίδα. the answer would be a trap. Μια παγίδα για να μπορέσουν να τον κατηγορήσουν. A trap that they would be able to accuse him. Και βέβαια ξέρουμε όλοι αυτή την ωραία απάντηση που έδωσε ο Ιησούς Χριστός. And we all know this nice answer Jesus Christ replied with. Ζήτησε ένα δινάριο He asked for a coin, και λέει ποιανού το πρόσωπο φαίνεται πάνω σε αυτό το νόμισμα. and he says, whose image is on this coin? Και βέβαια απάντησαν ότι είναι το κεφάλι του Καίσαρα. And they said, this is the head of Caesar. Οπότε λέει δώσατε τα του Καίσαρος στον Καίσαρα So give to Caesar what belongs to Caesar, και τα του Θεού εις τον Θεό. and what belongs to God. Πιστεύω ότι κανείς δεν θα μπορούσε να φανταστεί, αδελφοί, μια τέτοια απάντηση. No one could have ever imagined such a answer.
Άρα λοιπόν ο Ιησούς Χριστός με τη σοφία και το λόγο του So Jesus Christ, with his wisdom and the word, και τις απαντήσεις and with his answers, με βάση την αλήθεια του λόγου, based on the truth of the word, δεν έπεσε σε αυτή την παγίδα αυτών των ανθρώπων. he did not fall in this trap that they laid before him. Και για την ιστορία, όπως είπα πριν, οι Ηρωδιανοί, Σαδδουκαίοι, Φαρισαίοι, όλοι αυτοί ήταν αντίθετοι μεταξύ τους. These groups of people were all against each other. Τα πιστεύω τους ήταν τελείως διαφορετικά. Their beliefs were totally different, Αλλά στην περίπτωση αυτή ενώσανε τη δύναμή τους but they all came together to go up against για να πάνε εναντίον στην αλήθεια. the truth. Και καθώς πάλι τον ξαναπλησιάζουν οι Φαρισαίοι And as the Pharisees approach him again, και οι γραμματείς, and the scribes, θέλουν να τον κατηγορήσουν τον Χριστό they want to accuse the Lord και να τον παγιδεύσουν για άλλη μια and φορά, to try and trap them one more time, ότι μιλάει με τους τελώνες και τους αμαρτωλούς. that this man receives or is speaking with the tax collectors and the sinners. Και θα αναρωτηθείτε σήμερα γιατί ο Λόγος του Θεού And you're going to ask today why the Word of God θέλει να μας ενεργοποιήσει σήμερα wants to activate us today μέσα από το Λόγο Του, through His Word, ότι και εμείς στην πνευματική μας πορεία εδώ στη γη that today we here in this world, περπατάμε σε ένα δρόμο we walk in a spiritual walk, που μπορεί από διάφορες κατευθύνσεις we come from different directions να έχουν έρθει και να έχουν αισθηθεί κάποιες παγίδες, where people come from different directions to come and trap us. είτε να μας παγιδεύσουν δια του λόγου μας, Whether they try to trap us through the Word αλλά είτε να μας παγιδευτούμε μέσα από τον τρόπο της ζωής μας. or through our way of life. Και ο Λόγος του Θεού σήμερα, αδερφοί, And the Word of God today, brethren, θέλει να μας δώσει ότι υπάρχει λύση. wants to show us that there is a solution. Και η λύση έχει τον ίδιο τερματισμό. And the solution has the same end goal. Έχει τον ίδιο τρόπο που θα δώσει απαντήσεις στη ζωή μας. And it has the same way as it gives answers to our life. Και αυτό είναι ένας, And He is one, και αυτός είναι ο Ιησούς Χριστός. and that is Jesus Christ. Ο Ιησούς Χριστός είναι αυτός που θα μας δώσει τις λύσεις, αδερφοί. Jesus Christ is the one that's going to give us the answers, brethren. Θα μας δώσει την γνώση για να μπορέσουμε να αποφύγουμε αυτές τις παγίδες. And He's going also to give us the knowledge that we can escape the traps. Αλλά και αν παγιδευτούμε, But even though we may fall in the trap, με ποιο τρόπο θα βγούμε από αυτή την παγίδα. He's going to show us how we can get out of this trap. Γιατί θα πρέπει να ελευθερωνόμαστε συνεχώς. Because we daily need to be free. Και κατηγορώντας τον Ιησού Χριστό, λέει, τι μιλάς με αυτούς τους ανθρώπους, τους αμαρτωλούς και τους τελώνες. They are accusing Jesus Christ. Why do you sit and eat with tax collectors and sinners? Δεν είσαι καλός άνθρωπος που πας και μιλάς με αυτούς. You're not a good man when you're going with them. Δεν είναι σωστό αυτό που κάνεις και βρίσκεσαι ανάμεσά τους. What you're doing, being in the midst of them, is not right. Και θα περιμέναμε σαν άνθρωποι να δώσουμε απαντήσεις επάνω στην ερώτηση αυτή. And we as people are trying to give answers upon this question. Και αυτή είναι η πρώτη παγίδα που μπορούμε να πέσουμε εμείς σαν χριστιανοί. And this is the first trap as Christians that we fall in. Στην κατηγορία η οποία έρχεται εναντίον μας, In the category that comes against, the judgment that comes against us, θέλουμε να δώσουμε απάντηση επάνω σε αυτό που μας κατηγορούν. we try to give an answer on top of this judgment. Όμως, εδώ βλέπουμε ότι ο Κύριος χρησιμοποιεί ένα τελείως διαφορετικό τρόπο. But here we see Jesus Christ is using a different method. Χρησιμοποιεί μια σοφία την οποία πρέπει να την αποκτήσουμε, αδελφοί. He's using wisdom that we also need to obtain. Και η σοφία, λέει, είναι καρπός του Πνεύματος του Αγίου. And wisdom is part of the fruit of the Holy Spirit. Άρα χρειαζόμαστε να αποκτήσουμε τον καρπό αυτό, So we need to obtain this fruit, γνωρίζοντας και το Λόγο του Θεού, knowing the Word of God. ώστε όπως ο Ιησούς Χριστός τα χρησιμοποίησε αυτά, So just like Jesus Christ used these things, να μπορέσουμε και εμείς να τα χρησιμοποιούμε στην πνευματική μας ζωή, we also will be able to use it in our spiritual life, για να μπορούμε να φεύγουμε και να αποφεύγουμε αυτές τις παγίδες. so that we can, in order for us to escape these traps. Γιατί όπως οι Ηρωδιανοί πήγαν και ρώτησαν τον Χριστό σχετικά με τους φόρους, So just like the Herodians who went and asked Jesus regarding taxes,
Οι Σαδδουκαίοι, οι οποίοι ήταν φίλοι τους για την περίπτωση αυτή, The Sadducees, who became friends because of this subject, αν και τελείως αντίθετες κατευθύνσεις, even though they are against each other, οι Σαδδουκαίοι δεν πίστευαν ότι υπάρχει μεταθάνατο ζωή, ότι υπάρχει Ανάσταση, Sadducees did not believe life after death, that there is a resurrection. ενώ οι Ηρωδιανοί δεν πίστευαν και αυτοί ότι θα πρέπει να ζουν πολύ καλά και να διατηρήσουν τις περιουσίες τους και τα υπάρχοντάς τους. The Herodians thought that they need to live just a good life to maintain their wealth. Ενώθηκαν και τη σκητάλη την πήραν οι Σαδδουκαίοι τώρα So they come together. The baton is on the Sadducee side, να ρωτήσουν τον Χριστό αν υπάρχει Ανάσταση νεκρών. and now it's their turn to ask whether there is a resurrection of the dead. Και βλέπουμε λοιπόν ότι υπάρχουν πάντα διαβαθμίσεις μέσα στις παγίδες. And we see that there's always a level, a depth, a level in the traps they set. Δηλαδή, αν δεν πετύχει η πρώτη προσπάθεια, So if question A attempt fails, ο εχθρός δεν θα σταματήσει και θα επανέλθει με μια δεύτερη. the enemy is not going to stop. He's going to come for a second try. Όπως βλέπουμε ότι ενώ απέτυχαν οι Ηρωδιανοί, And just like we see that the Herodians, their attempt failed, τώρα έρχονται οι Σαδδουκαίοι να κάνουν αυτή τη δική τους προσπάθεια. now the Sadducees come with their own test, Για να αποδείξουν στον Χριστό ότι είναι άδικος so that they can prove to Christ that he is unjust και δεν έχει την αλήθεια την οποία λέει ότι έχει. and that he does not have the truth, although he says he Και does. ιδιαιτέρως ότι πάει αντίθετα στον νόμο. And most importantly, that he goes against the law. Και του κάναν μια πολύ περίεργη ερώτηση. And they asked him a very strange question. Λέει ήταν 7 αδέρφια They were 7 brothers. και ο πρώτος αδερφός παντρεύτηκε μια The γυναίκα first brother married, και wife. πέθανε χωρίς να κάνει παιδιά. He died without children. Και σύμφωνα με τον νόμο έπρεπε ο δεύτερος αδερφός να την παντρευτεί And according to the law, then the second brother needed to marry her για να αναστήσει σπέρμα για τον αδερφό του, να κάνει αυτός παιδιά στη γυναίκα. so that he can revive his seed and make children with his wife. Και τέλος πάντων η ερώτηση ήταν ότι τελικά και οι 7 την παντρευτήκανε και οι 7 πεθάνανε, αλλά κανένας δεν έκανε παιδιά με τη γυναίκα αυτή. So at the end, the question is, all 7 marry her, no one had children, so after the resurrection, what happens? Και τελικά η ερώτηση ήταν στο τέλος, τελικά ποιανού γυναίκα είναι αυτή. So the question at resurrection, whose wife is she? Δηλαδή αν θα γίνει η Ανάσταση των νεκρών, So if there's a resurrection of the dead, ποιανού γυναίκα είναι αυτή. she is whose wife? Δεν είναι απλή ερώτηση και δεν είναι άστοχη. It's not a simple question. It has its purpose. Και η πονηριά και όλο αυτό το οποίο ετοιμάζουν οι άνθρωποι, αδελφοί, This carnal mind that the people have and they prepare, πολλές φορές έρχεται εναντίον μας με ερώτηση τέτοια many times it comes against us with such questions, που πρέπει να έχουμε εμβαθύνει μέσα στο Λόγο του Θεού where we need to be diving into the Word of God για να μπορούμε να μένουμε ακλόνητοι και στερεοί so that we can remain unshakable, standing still, και ασάλευτοι σε όλες αυτές τις and προκλήσεις. without being shaken from these questions. Και ο Κύριος βέβαια τους είπε ότι δεν υπάρχει στη μεταθάνατο ζωή άρσενη θήλη, And the Lord replies, in the afterlife, after the resurrection, there is no male or female. αλλά θα το διαβάσω από μέσα έτσι ακριβώς για να δείτε πώς το είπε. And I'll read it from within the Word of God, so we can read the verse exactly. Είναι στη σελίδα 870, αδερφοί, είναι το κεφάλαιο 22, ΚΒ, και είναι στο εδάφιο, μισό λεπτό να το βρω. Θα διαβάσουμε στο 29. Είναι κεφάλαιο, είναι κατά Μαθαίο Ευαγγέλιο, στη σελίδα 870, είναι 22 κεφάλαιο, θα διαβάσω το εδάφιο 29. So this is the Gospel of Matthew, chapter 22, verse 29. Αποκριθείς, λέει ο Ιησούς, είπε προς αυτούς, πλανάστε, μη γνωρίζετε τα γραφάς. Jesus answered and said to them, you are mistaken. In Greek it says, you are deceived, not knowing the scriptures, nor the power of God. Μήτε τη δύναμη του Θεού, διότι εν τη Αναστάση ούτε νυφεύονται ούτε νυφεύουσι, αλλά είναι ως άγγελοι του Θεού εν ουρανό. For in Περί the δε της resurrection, Αναστάσεως των νεκρών δεν ανεγνώσετε το ρηθέν προς εσάς υπό του Θεού λέγοντες εγώ είμαι ο Θεός του Αβραάμ και ο Θεός του Ισαάκ και ο Θεός του Ιακώβ. Δεν είναι ο Θεός
Θεός νεκρών, αλλά Θεός αλλαζόντων. For in the resurrection they neither marry nor are given in marriage, but are like angels of God in heaven. But concerning the resurrection of the dead, have you not read what have spoken to you by God, saying, I am the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob? God is not the God of the dead, but of the living. Άρα λοιπόν η απάντηση ήρθε μέσα από το Λόγο του Θεού So the answer came from within the Word of God. και μέσα από τις Γραφές, And through the scriptures, που βέβαια οι ίδιοι τις ερμηνεύαν με τελείως διαφορετικό τρόπο. where each group interpreted or translated in their own way. Και με αυτόν τον τρόπο λοιπόν πήραν την απάντηση την οποία έπρεπε And they received the answer which they needed. για να μπορέσουν να καταλάβουν λοιπόν ότι δεν μπορεί ο άνθρωπος του Θεού να πέσει σε παγίδα So that they can understand that the man of God cannot fall into a trap όταν γνωρίζουμε τις Γραφές. when we know the scriptures. Γι' αυτό αδερφοί ερχόμαστε στην Εκκλησία και μαθητεύουμε το Λόγο του Θεού. This is why, brethren, we come to the church so we can learn the Word of God. Γι' αυτό παίρνουμε το Λόγο του Θεού στα χέρια μας και τον μελετούμε. This is why we receive the Word of God in our hands and we study it, Για να μπορέσουμε να μάθουμε και να πάρουμε τη σοφία του Λόγου του Θεού, so that we can learn, understand, receive the wisdom of God, ώστε να μπορούμε να δημιουργήσουμε αντιστάσεις απέναντι σε αυτές τις παγίδες. so that we can create defenses against these traps. Άρα λοιπόν οι παγίδες υπάρχουν So the traps exist και θα συνεχίζουν να υπάρχουν. and they will continue to exist. Και εμείς ως άνθρωποι, And we as people, σίγουρα κάποια στιγμή θα πέσουμε σε αυτές τις παγίδες. at some point, we will fall in one of these traps. Ποιος όμως είναι αυτός ο οποίος θα δώσει τη λύση But who is the one who's going to give the solution? και με ποιο τρόπο θα δώσει αυτή τη And λύση. in what way he's going to give it. Οπότε λοιπόν επιστρέφεται απέναντι στους Φαρισαίους και τους λέει So he's speaking to the Pharisees and he says την παραβολή ότι υπήρχε κάποιος ο οποίος είχε λέει 100 πρόβατα. about a man, he speaks a parable, a man who had 100 sheep. Και ένα εκ των αυτών των προβάτων χάθηκε. And one of these sheep got lost. Απομακρύνθηκε από το κοπάδι It distanced himself from the rest of the flock, με αποτέλεσμα να παγιδευτεί and at the result of it being trapped και να χαθεί. and being lost. Και εδώ είναι το μεγάλο ερώτημα. And here comes the great question. Έκανε ένα λάθος. I made a mistake. Ξέφυγε μέσα από το κοπάδι. It just distanced itself from the rest of the group. Βασικό λάθος για ένα πρόβατο. It's a big mistake for a sheep. Πρέπει να είναι συνεχόμενα κοντά στο κοπάδι και κοντά στον ποιμένο. It always needs to be with the rest of the flock and next to the shepherd. Γιατί ο ποιμένας θα οδηγήσει όλο το κοπάδι αυτό Because the shepherd is going to guide or lead the rest of the flock σε μέρος που θα βρει τροφή in a place where there's going to be food, και θα το οδηγήσει στο χώρο το οποίο θα είναι φυλαγμένο and the shepherd is going to guide the flock to a place with shelter and protection από τις απειλές και από τις παγίδες. from the threats and the traps. Αλλά έγινε το λάθος. But it made a mistake. Σε αυτή την περίπτωση ο ποιμένας θα το αφήσει αυτό το πρόβατο να φύγει. So now in this situation, is the shepherd going to allow the sheep to leave? Και τους μιλάει με αυτόν τον τρόπο γιατί είναι η απόλυτη λογική όλων αυτών των ανθρώπων εκεί. And he speaks in such a way because it's a logical way for all these people who are hearing. Γιατί ξέρουν όλοι οι ποιμένες ότι το κάθε πρόβατο είναι πολύτιμο. Because everybody knows, the shepherds in this town, that sheep are very precious. Και ενώ λέει αφήνει τα 99, And although he leaves the 99, βγαίνει και το ψάχνει. he goes out searching for it. Και μόλις το ψάξει και το βρει, And when he searches and finds it, γιατί θα το βρει αδελφοί, because brethren, he's going to find it. η λύση είναι να το πάρει στους ώμους. The solution is to lift it up in his arms. Θα το πάρει στους ώμους του γιατί θα έχει ταλαιπωρηθεί. Why? Because it has been it toiled, it got tired, Θα είναι κουρασμένο, it got tired, it got tortured, μπορεί να είναι πληγωμένο, it may be wounded, μπορεί να είναι νηστικό και πεινασμένο. it may be hungry or thirsty. Σίγουρα η κατάστασή του δεν θα είναι καλή Its situation is not good. και τότε θα το πάρει στους ώμους του. So the shepherd is going to lift him up on his shoulder. Γι' αυτό σήμερα αν κάποιος από εμάς αδελφοί So today, brethren, if one of us
αισθάνεται ότι είναι όπως αυτό το προβατάκι, feels like you are just like that sheep που έχει απομακρυνθεί λίγο από την πίπνη, who has distanced itself from the rest of the flock, που έχει απομακρυνθεί λίγο από τον Ιησού Χριστό. who has distanced himself from Jesus Christ. Πρέπει να αισθανθεί σήμερα ότι ο Ιησούς Χριστός έχει βγει και το φωνάζει. You need to understand and feel that Jesus Christ is going after you, searching for you, Το ψάχνει is searching for you, και θέλει να το πάρει στους ώμους. and he wants to lift you up on his shoulder and Και come να το back. περάσει μέσα από την επιστροφή αυτή, And on his way back through this return, χωρίς ταλαιπωρία πλέον, without toil, αλλά να το φέρει πάλι μέσα στην πίπνη, suffering, but to return back into the flock, μέσα στην παρουσία του in his presence, και να το φροντίσει με την αγάπη τη δική του. and to take care and provide with his love. Και τότε λέει η Εβρών αυτό, λέει γίνεται πολύ χαρά, χαρά μεγάλη. And after he finds it, it says there's great joy. Και γίνεται τέτοια χαρά, λέει, και ερχόνται στον οίκον αυτού, συγκαλεί φίλους και γείτονες και λέει προς αυτούς: He comes home, he gathers together his friends and neighbors, and he says to them, συγχαρείτε με, λέει, γιατί βρήκα το πρόβατό μου το απολωλός. Το βρήκα. rejoice with me, for I have found my sheep which was lost. I found it. Γι' αυτό, αδερφοί, πρέπει να αγαπήσουμε πολύ τον Χριστό. So, beloved brethren, we need to love Jesus Christ greatly, Γιατί ο Ιησούς Χριστός είναι αυτός που μας αναζητά συνέχεια. because Jesus Christ is the one that seeks after us continually. Μας ψάχνει συνέχεια. He searches for us continually. Μας αναζητεί όπου και αν βρισκόμαστε. He's looking for us wherever we're found. Και όταν αισθανθούμε ότι είμαστε χαμένοι, And when we feel that we are lost, ας ψάξουμε να κοιτάξουμε να δούμε από πού έρχεται ο Κύριος, let's try to see where Christ is coming from, για να μπορέσει να μας πάρει στους ώμους του so that he can come and take us up on his shoulders, και να μας φέρει πάλι μέσα στην παρουσία. and to bring us back in his presence. Σας λέγω δε ότι ούτως θέλει είστε, έτσι θα είναι χαρά εν του ουρανό, για έναν αμαρτωλό μετανοούντα μάλλον, παρά δια δικαίους, 99 δικαίους, ήτινες δεν έχουν συχνία μετανοία. I say to you that likewise there will be more joy in heaven over one sinner who repents than over 99 just persons who need no repentance. Άρα αυτό το οποίο θα κάνει το προβατάκι αυτό εμάς, αδελφοί, να στρέψουμε τα μάτια μας στον Κύριο, So what happens when we turn our eyes to the Lord είναι η μετάνοια που θα έρθει μέσα μας, is this repentance that comes within us, ακούγοντας τη φωνή του Θεού, hearing the voice of God, να μπορέσει να μας βρει, να μας πάρει στους ώμους του. being able to find us and lift us up on his shoulder. Και δεύτερη, λέει, η παραβολή είπε ότι μια γυναίκα είχε 10 δραχμές The second parable, a woman having 10 coins, και έχασε τη μία δραχμή she loses 1 coin, και δεν έμεινε άπραγη, and she didn't just leave it alone. αλλά αμέσως τι έκανε, άναψε φώτα, άρχισε να σκουπίζει για να βρει τη χαμένη δραχμή. Right away, she turns on the lights, starts cleaning the house, trying to find this coin. Και μόλις τη βρήκε, φωνάζει τις φίλες της και αυτή, φωνάζει και τις γειτόνισσες και λέει: συγχαρείτε με, γιατί ήβρα μία δραχμή την οποία την είχα χάσει. And once she finds it, she also calls her friends, calls neighbors, rejoice with me, for I found that which I lost. Ούτως σας λέγω, χαρά γίνεται ενώπιον των αγγέλων του Θεού για ένα αμαρτωλό μετανοητό. Likewise, I say to you, there is joy in the presence of the angels of God over one sinner who repents. Άρα και εδώ βλέπουμε, σύμφωνα με την παραβολή, ότι η μετάνοια είναι αυτή η οποία ενεργοποιεί την επιστροφή, αδελφοί. So we see here again in this parable that repentance is the one that activates our return. Την επιστροφή και τη χαρά στον ουρανό. Our return and joy in heaven. Και συνεχίζει ο Κύριος μας, λέει ότι ένας άνθρωπος είχε 2 γιους And the Lord continues and he says that a certain man had 2 sons. και όλοι έχουμε ακούσει πολλές φορές αυτή την παραβολή. We all have heard about this parable. Και φυσικά ποτέ δεν βάζουμε τον εαυτό μας στη θέση του νεαρού ιού, And we never put our place in the place of the young man here. γιατί θεωρούμε πάντοτε τον εαυτό μας Because we consider ourselves ότι εμείς μένουμε στη θέση την οποία μας έχει δώσει ο Κύριος that we remain in the place where the Lord has placed us, και δεν έχουμε ποτέ το θράσος, αν και έμεσα μπορεί να το έχουμε, and we never have the courage να ζητήσουμε από τον Πατέρα μας to ask from our Father
αυτό που μας ανήκει, that which belongs to us, αν και δεν μας ανήκει. although it does not belong to us. Και πήγε ο μικρότερος Υιός λοιπόν και λέει, ζήτησε από τον πατέρα του αυτό, λέει, που του ανήκει. And the younger son went to his father and asked for his portion that belongs to him. Γιατί του ανήκει? Why does it belong to him? Από πού προέρχεται αυτή η ιδιοκτησία? From where did this inheritance come from? Η ιδιοκτησία που δημιουργεί το θάρρος στο Υιό να πάει στον πατέρα και να το ζητήσει, This courage that is created within the younger son to go and ask from his father this possession, είναι γιατί είναι Υιός. it's because he is a son. Γιατί είναι η συγγένεια η οποία αυτή του δίνει την εξουσία They να have πάει this στον πατέρα relationship that gives him this authority to go to his father. και εμείς αδελφοί, καθώς γίναμε Υιοί του Θεού, So we likewise, brethren, as we became sons and daughters of God, έχουμε αυτή την εξουσία να πηγαίνουμε στον πατέρα μας, we have this authority to go to our Father, στον ουράνιο πατέρα our μας heavenly Father, και να ζητάμε. and to ask for him. Και να ζητάμε και εμείς αυτό που μας ανήκει. Ask from him what belongs to us. Και όταν ο πατέρας μας δεν το δίνει, And when our Father doesn't give it to us, δημιουργούνται αισθήματα τα οποία δεν είναι ευχάριστα και ευάριστα ενώπιον του Θεού. then feelings start being created within us that are not pleasant before God. Γιατί ο πατέρας είναι αυτός που γνωρίζει την ώρα και τη στιγμή που πρέπει να δοθεί σε εμάς. Because the Father knows the time and the hour where he's going to give it to us. Δεν θα αναλύσουμε την ώρα, γιατί όλοι καταλαβαίνουμε ότι πάντοτε δεν είναι όλες οι ώρες ίδιες. We all know that the time is not always the same. Αλλά ο Υιός λοιπόν πήρε το θάρρος και το θράσος But this young son received the courage και ζήτησε από τον πατέρα του το ανήκον μέρος της περιουσίας. and asked from his father his inheritance. Αλλά ο πατέρας, επειδή είναι αγαθός και καλός, But the father, which is good, και αυτός είναι ο πατέρας στον οποίο πηγαίνουμε, αδελφοί, and this is the father that which we go to. και αυτό πρέπει να το καταλάβουμε, ότι ο πατέρας στον οποίο πηγαίνουμε και ζητάμε And we need to understand this, that the Father, the Heavenly Father that we go and ask from, είναι με τα χαρακτηριστικά αυτού του πατέρα εδώ που βλέπουμε. he has the same characteristics as this Father described here. Και του λέει, οκ, τα μοιράζει, And he says, okay, fine. δίνει στον ένα για το ένα μέρος και He δίνει και στον divides the μικρότερο το άλλο. possessions. This is for the younger son, this is for the elder son. Θα μπορούσε να αρνηθεί, He could have denied, αλλά είναι αγαθός πατέρας. but he is a good father. Και αφού είναι αγαθός πατέρας, δίνει since- αυτό που θεωρεί ότι του ανήκει. He is a good father. He gives what he considers belongs to you. Τα πήρε και αποφασίζει να φύγει σε χώρα μακριά. The younger son receives and he decides to leave in a far country. Πιστεύοντας ότι αυτό που θα κάνει θα τον Believing. ικανοποιήσει σε όλα. That what he's going to do, he's going to find satisfaction. Όμως, αφού πήγε σε μια χώρα μακρινή, But when he arrived at a far country, σπατάλησε όλα αυτά τα χρήματα, he wasted all his possessions. σπατάλησε αυτή την περιουσία. He wasted this wealth that he received. Και εμείς πολλές φορές, αδελφοί, ζητάμε από τον Κύριο, And we many times, brethren, we ask from the Lord. μας δίνει τα πάντα He gives us everything. και πολλές φορές αυτά που μας δίνει ο Θεός And many times what God gives us, τα σπαταλάμε και εμείς πολύ άσκοπα. we waste it. Και δεν μιλάω για υλικά πράγματα, I'm not talking about earthly, material things. αλλά μας δίνει πολλά αγαθά πνευματικά But the Lord gives us good spiritual things. και πολλές φορές αυτά δεν τα κατανοούμε την αξία που έχουν And many times we don't understand the value these things have. και δεν τα χρησιμοποιούμε καθώς θέλει ο Θεός, And we don't use them the way God wants us to use them. αλλά τα χρησιμοποιούμε για τις δικές μας But ικανοποιήσεις we use them for our own satisfaction και να ικανοποιήσουμε τον εαυτό μας. and to satisfy our own selves. Αυτό έκανε και αυτός ο άνθρωπος. This is what this man did here. Γιατί έπεσε σε αυτή την παγίδα Because he fell in this trap ότι έχει τα πάντα τα οποία μπορεί να έχει στα χέρια του that he has everything he can have in his hands. και τα χάσε όλα. And he lost it. Γιατί ό,τι έχουμε, αδελφοί, Because, brethren, whatever we have, είναι δοσμένα από τον Πατέρα τον ουράνιο it's given from the Heavenly Father. και πρέπει να τα προσέξουμε πάρα πολύ. And we need to
be careful, take care of it very much, και να τα χρησιμοποιήσουμε με μεγάλη σοβαρότητα και ευλάβεια. and to use it in a serious way, in a right way, Όχι ζών ασκόπως, not living a wasteful life, όπως έπαθε αυτός ο μικρός εδώ. just like this young son did here. Και έπεσε σε αυτή την παγίδα. And he fell in this trap. Και οι παγίδες, αδελφοί, έχουν δυσάρεστα αποτελέσματα. And these traps have unblessed results. Και το αποτέλεσμα σε αυτόν τον άνθρωπο ήταν να μείνει φτωχός, And the result here, this man became poor. να μην έχει να φάει He had nothing to eat, και να πάει να γίνει δούλος and he became a servant. και να φυλάει γουρούνια. And he protected pigs. Το χειρότερο πράγμα που μπορεί να συμβεί σε έναν άνθρωπο. The worst thing that a man could do. Και ο άνθρωπος ο οποίος εμένει στην παγίδα που έχει πέσει, And this man, as he remains in this trap he fell in, θα φτάσει μέχρι την τέλεια εξαθλίωση. he's going to reach bottom. Εκτός εάν συμβεί το θαύμα, Unless this miracle happens. αν έχει τη γνώση που σήμερα την ακούμε έτοιμη, If he has the knowledge where today we hear it, it's ready. καθώς μέσα από την πείνα και την ανάγκη που δημιουργήθηκε στον ίδιο, So through this hunger, through this need that is created inside of him, αντελήφθηκε αυτός ο άνθρωπος he realized τι πρέπει να κάνει για να μπορέσει να βγει από αυτή την κατάσταση. what I need to do to come out of this situation. Και για να βγει από αυτή την κατάσταση And in order υπήρχε to μόνο come ένας τρόπος. out of this situation, there's only one way. Όπως είδαμε, αδελφοί, ότι για να βγούμε μέσα από όλες τις παγίδες αυτές, Just like we saw, brethren, to come out of all these traps, ο τρόπος είναι ένας και αυτός. there's only one way, one person. Και για να βγούμε μέσα από την ταλαιπωρία μας, And to come out of our suffering, ο ίδιος δρόμος είναι. it's the same way. Να μετανοήσει To repent και να επιστρέψει στον πατέρα. and to return to his father. Πότε θα το κάνουμε εμείς αυτό? When are we going to do this? Όταν γνωρίζουμε τις γραφές When I know the scriptures και δεν πλανιόμαστε. and we are not deceived. Όπως έδωσε την απάντηση στους Σαδδουκαίους ο Ιησούς Just Χριστός. like the Lord gave his answer to the Pharisees and scribes. Και η απάντηση και ο δρόμος είναι ένας συγκεκριμένος. And the answer, the way is one. Όπως αυτός ο νεαρός Just like this young son, μετανόησε he repented και λέει αυτοί που ζουν με τον πατέρα μου, and he says, the people who live at my father's house, οι δούλοι που είναι στον πατέρα μου, his servants that serve my father, οι τελευταίοι των τελευταίων, the last people in that household, ζουν πολύ καλύτερα από μένα. they live better than I do. Και εγώ προσπαθώ να γεμίσω την κοιλιά μου And I'm trying to fill my stomach με την ίδια τροφή που τρώνε τα γουρούνια. with the same food the pigs are eating. Ενώ οι δούλοι του πατέρα μου But my father's servants, έχουν φαγητό καλό they have good food και γεμίζουν το στομάχι τους. and they fill their stomach. Θα πάω στον πατέρα μου, I'm going to go back to my father, όχι για να γίνω γιος του, not to become his son, αλλά να γίνω έστω δούλος του. but at least, the least of his servants, Να είμαι έστω ο τελευταίος από τους the τελευταίους. last of the last. Και εδώ ο πατέρας, αδελφοί, And here, brethren, the father, έχει πάλι την ίδια ανταπόκριση he has again the same answer, την οποία είχε και με το πρόβατο. like he had with the lost sheep, Στεκόμενος πάντα στην πόρτα περίμενε το γιο του. standing by the door, waiting for his son. Ποτέ δεν λιγόστεψε η αγάπη του. His love never decreased. Ποτέ δεν λιγόστεψε το ενδιαφέρον. His care never decreased. Ποτέ δεν τον ξέχασε. He never forgot him. Και αυτό είναι, αδελφοί, που πρέπει να το θυμόμαστε πάντα. And this is what, brethren, we need to remember always. Ποτέ ο Χριστός δεν ξεχνάει κανέναν από εμάς. Christ never forgets any one of us. Αλλά τι περιμένει? But what does he wait for? Να στρέψουμε, To turn, να επιστρέψουμε, to return, να μετανοήσουμε to repent, και να τρέξουμε κοντά του. and to run close to him. Και τον έτρεξε, λέει ο πατέρας, και τον πήρε στην αγκαλιά του. And it says the father ran and took him in his bosom. Και επέστρεψε και του έδωσε πάλι τη θέση που είχε. And he returned and he received the position he had.
Και θέλει ο Κύριος να μας δίνει πάντοτε τη θέση που μας πρέπει. And the Lord wants to always give us the position He has made us for. Και είναι έτοιμος να μας πάρει στην αγκαλιά του. And He is ready to take us in His bosom. Αλλά περισσότερο είναι έτοιμος να μας πάρει στους ώμους του. But much more, He is ready to lift us up on His shoulders Για να μπορέσει να μας φέρει εκεί που πρέπει να είμαστε, αδελφοί. so that He can help us return and go back to where we need to be, Μέσα στην παρουσία του Θεού. in the presence of God. Γιατί είμαστε άνθρωποι Because we are people και πέφτουμε σε παγίδες. and we fall in traps. Αλλά στις παγίδες υπάρχει η λύση. But in these traps, there is a solution. Η λύση είναι να And μετανοήσουμε, the solution is to repent, να επιστρέψουμε to return, για να μπορέσουμε να πέσουμε στην αγκαλιά του so Χριστού, that we can fall in the bosom of Christ, να μας πάρει στους ώμους του so that He can lift us up in His για να bosom, μας φέρει μέσα στην παρουσία του και πάλι. and that we can return back in His presence. Αλλά όμως εκεί υπήρχε κι άλλος ένας άνθρωπος, But at the house, there was one more son. ο οποίος έπεσε σε μια διαφορετική παγίδα. He fell in a different trap, Στην παγίδα που λέγεται ασφάλεια in the trap that's called security μέσα στο σπίτι του πατέρα. in the house of the Father. Γιατί δεν μας εξασφαλίζει ποτέ, αδελφοί, το περιβάλλον μόνο. Because our environment never secures us. Αλλά πρέπει να γνωρίσουμε το χαρακτήρα του πατέρα. We need to know and understand the character of the Father. Και μέσα από τις γραφές γνωρίζουμε το χαρακτήρα του Χριστού. And through the scriptures, we know and understand the character of Christ. Και αυτός ο άνθρωπος, ο μεγαλύτερος Υιός, And this son, the elder son, ενώ ήταν μέσα στο σπίτι του πατέρα, although he was in the Father's house, δεν πείνασε, he was never hungry, δεν δίψασε, he was never thirsty, δεν έμεινε χωρίς δουλειά, he never remained. του τα είχε όλα He το had- σπίτι του πατέρα του. The house had everything ready for him. Αλλά τι δεν είχε? But what did he not have? Δεν είχε καταλάβει το χαρακτήρα του πατέρα του. He did not understand the character of his father. Είχε πέσει στην παγίδα He fell in the trap ότι όλα ήταν εντάξει στη ζωή του. that everything in his life was good, Και ποτέ δεν κοίταξε να δει αν είναι στη σωστή θέση που θέλει ο πατέρας. but he never looked to see whether he's in the right position, the right place. Και αυτό, αδερφοί, στεναχώρησε τον πατέρα. And that upset the father. Γιατί δεν θα περάσει αυτή η ζωή αν δεν φανερωθούν στη ζωή μας τα πάντα. Because this life is not going to pass until everything is revealed to us. Και γυρίζοντας είδε αυτό που γινόταν στο σπίτι And του as he returns back to the house, he saw what's going on και σκανδαλίστηκε. and he was offended Και παραπονέθηκε and he complained. και νευρίασε He got upset και έγινε ένας άνθρωπος ο οποίος δεν ήταν καλός Υιός and εκεί. he became a person, not a good son. Και μάλιστα λέει δεν ήθελε να μπει ούτε μέσα στο σπίτι. It says he didn't even want to enter the house. Μπορούμε να φανταστούμε τη σκηνή αυτή, αδερφοί. So let's picture this. Imagine this picture. Να γίνεται χαρά και ευλογία μέσα στο σπίτι του πατέρα. There's rejoicing, there's joy and happiness in the Και ο father's house. γιος που βρίσκεται εκεί και είναι μέσα σε όλα αυτά, And the other son who's in the midst of all these things, να μην θέλει να μπει μέσα. he doesn't want to enter the house. Γιατί? Why? Γιατί δεν είχε μάθει τον πατέρα του. Because he doesn't know the father. Είχε ικανοποιηθεί με όλα με αυτά που είχε. He was good. He was satisfied with everything he had. Είχε αισθανθεί μόνο από αυτά που έπαιρνε, He only rejoiced in what he had χωρίς να εννοήσει without understanding ποιος είναι αυτός που του τα δίνει. who is he who gives it to him Και γιατί του τα δίνει. and why does he give it to him Και γιατί τον έχει εκεί. and why he's there. Και βγήκε έξω λοιπόν ο ίδιος ο πατέρας. And the father comes out. Γι' αυτό, αδερφοί, πρέπει να καταλάβουμε το χαρακτήρα του Κυρίου. This is why, brethren, we need to understand God's character, Τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί σε εμάς τους ανθρώπους. the way he works with us. Βγήκε έξω να τον συναντήσει, The father went out to meet him, να τον βρει και να του μιλήσει to speak to him και να του αλλάξει γνώμη and to change his mind και να τον βγάλει από αυτή την παγίδα που έχει πέσει and to take him out from this trap και να τον μάθει να βλέπει με τελείως διαφορετικό βλέμμα. and to teach him how to see things in a different way. Και αυτό είναι το μεγαλείο του Θεού, αδερφοί. And this is the marvelous thing of God. Ότι θέλει να μας βγάλει από αυτόν τον τρόπο με τον οποίο βλέπουμε He wants to change and make us see things differently και να μπούμε
στον τρόπο με τον οποίο ο ίδιος ο Θεός βλέπει εμάς. and so that we can see the way God sees us. Και του λέει, εσύ πάντοτε παιδί μου μαζί μου είσαι εδώ. And he says, you are always with me here, Και όλα αυτά που είναι δικά μου, δικά σου είναι. and everything that's mine is yours. Έπρεπε να χαρούμε γιατί ο αδελφός σου ήταν νεκρός και ανέζησε. We should have joy because your brother was dead and now he's found. Και απολωλός και βρέθη. He was lost and now he's found. Γιατί αυτό που μετράει σε εμάς, αδελφοί, και πρέπει να βλέπουμε είναι στο αποτέλεσμα. What matters, brethren, is the end result, Και το αποτέλεσμα είναι η ζωή. and the conclusion is life, Και η ζωή η αιώνιος. eternal life. Γιατί η ζωή αιώνιος είναι το ποθούμενο για αυτή Because τη ζωή που περνάμε. eternal life is what we desire in this life. Η ζωή αιώνιος για να μπούμε μέσα στη Βασιλεία των Ουρανών. Eternal life, so that we can enter the kingdom of God. Και πρέπει να μάθουμε να βλέπουμε έτσι όπως βλέπει ο Πατέρας And Θεός. we need to learn to look just like the Father looks, Όχι πολλές φορές μέσα από εκεί που εγκλωβιζόμαστε και παγιδευόμαστε. not the way we look and we fall into these traps. Και ο τρόπος για να μπορέσουμε να βγούμε μέσα από όλα αυτά And in order for us to come out of these things είναι να περάσουμε μέσα από τη μετάνοια, is to go through repentance, πιστεύοντας ότι ο Θεός είναι αγαθός believing that God is good και θα μας οδηγεί πάντοτε με ασφάλεια, and He will always guide us με αγάπη και with έλεος, safety, protection, love, mercy, για να μπορέσουμε να περάσουμε μέσα στη Βασιλεία των Ουρανών. so that we can enter the kingdom of Ο God. Κύριος να μας ευλογήσει, αδελφοί, May the Lord bless us, brethren. να μας διαφυλάξει May He protect us και να μας μάθει να μπορούμε να αποφεύγουμε όλες τις παγίδες. and teach us that we can escape all these Ο traps. Κύριος να μας ευλογήσει πολύ. May the Lord bless us abundantly.